Μάλιστα. Λοιπόν, αυτά για την ακρίβεια. Πάμε τώρα σιγά σιγά να ξετυλίξουμε το κουβάρι της εκπομπής, να δούμε αυτά τα θέματα που ήδη σας έχουμε προαναγγείλει λίγο πιο αναλυτικά. Θα πάμε μέχρι τα Χανιά, εκεί όπου θα συναντήσουμε τον πρόεδρο της κοινότητας της Αγίας Ρουμέλης. Σας είπαμε ότι η Αγία Ρουμέλη περνάει δύσκολες ώρες, όταν, κυρίως το χειμώνα, με δεδομένο ότι είναι σχεδόν αποκλεισμένη. Ειδικά όταν οι καιρικές συνθήκες είναι όπως περίπου οι σημερινές, οι άνθρωποι που μένουν στην Αγία Ρουμέλη και μένει κόσμος στην Αγία Ρουμέλη, ακόμα και το χειμώνα, πραγματικά αγωνιούν, μη τυχόν και τους συμβεί το οτιδήποτε, διότι αυτή την ώρα είναι μόνοι τους. Πάμε να συναντήσουμε τον κύριο Τζαζιμάκη. Κύριε Γιάννη Τζαζιμάκη, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα. Καλησπέρα. 20 περίπου, 25 άτομα στην Αγία Ρουμέλη περιμένουν πώς και πώς να έρθει ο γιατρός, ο οποίος κανονικά στο κέντρο υγείας θα έπρεπε να είναι εκεί, σωστά. Έπρεπε να είναι στο περιφερειακό γιατρείο της Αγίας Ρουμέλης, όχι στο κέντρο υγείας εκεί που είναι τώρα. Mm-hmm. Γιατί το ΦΕΚ εκεί τον έχει τοποθετήσει το κράτος με απόφαση ΦΕΚ. Mm-hmm. Στο περιφερειακό γιατρείο της Αγίας Ρουμέλης. Και εκεί πρέπει να κάνει και τις εφημερίες του και όλα. Και τώρα με εντολή είπες από το Ηράκλειο, ο υποδιευθυντής, με εντολή δικιά του, κάνει τις εφημερίες του στο κέντρο υγείας Σταχείων. Και όπως καταλαβαίνετε, στην Αγία Ρουμέλη κάνει κουμάντο ο καιρός. Δηλαδή, για να καταλάβουμε ακριβώς, ενώ θα έπρεπε με βάση την απόφαση που έχει υπογράψει ο Υπουργός Υγείας να κάνει τις εφημερίες του, να είναι στο περιφερειακό ιατρείο της Αγίας Ρουμέλης, κάνει τις εφημερίες του στα Σφακιά, με αποτέλεσμα οι κάτοικοι της Αγίας Ρουμέλης να μένουν ξεκρέμαστοι. Πριν από μερικές... Ναι. Έτσι ακριβώς, όπως το είπατε. Πριν από μερικές ημέρες, ένας συντοπίτης σας, ένας νέος άνθρωπος, είχε ένα πρόβλημα υγείας, έκανε μια επέμβαση, επέστρεψε στα Αγία Ρουμέλη και κάποια στιγμή είχε μια επιπλοκή. Και εκεί χρειάστηκε να κινητοποιηθεί ο ίδιος ο Θεός για να σωθεί ο άνθρωπος και να μην αντιμετωπίσει άλλα προβλήματα. Επ' αυτού τι λένε, από την 7η είπε. Τίποτα, δεν παίρνουν χαμπάρι. Δεν σηκώνει και το τηλέφωνο εντωμεταξύ, καταλαβαίνετε τι γίνεται. Όταν προκύπτει ένα πρόβλημα, πρέπει να σκύβουμε πάνω στο πρόβλημα να το λύνουμε. Με το να μην σηκώνουμε τα τηλέφωνα δεν του τιμάει. Μάλιστα. Από 31 Οκτώβρη παλεύω αυτό το πράγμα. Από 31 Οκτώβρη. Δηλαδή δεν του βρίσκεται καν, κύριε Τζατζημάκη, για να πάρετε κάποια απάντηση. Κοιτάξτε, έχω μιλήσει με τη γραμματεία του υποδιευθυντή στην ΥΠΕ αρκετές φορές, αλλά αποτέλεσμα δεν υπάρχει. Εγώ θέλω να μιλήσω μία φορά και να υπάρξει αποτέλεσμα, να μην ξαναμιλήσω. Το να μιλήσω 10 φορές και να μην υπάρχει αποτέλεσμα, δώρο-νάδωρο. Το Σαββάτο το περιστατικό που έρχεται στην Αγία Ρουμέλη, ο άνθρωπος την κλείδωξε στην τρίχα, γιατί είμαστε τυχεροί. Πήγε ένα πλωτό σκάφος με υπερπροσπάθειες του καπετάνιου και το χωριανό μας εκεί να τον εφορτώσουν τον άνθρωπο, να έρθει στο κέντρο υγείας Σταχείων αρχικά να εξεταστεί και να μεταβεί στο νοσοκομείο Χανίων, όπως του είπαν γιατί πρόλαβε. Όπως το αντιλαμβάνεται κανείς αυτό που λέω, πρόλαβε. Γιατί πρέπει να γίνει να πεθάνουμε. Όχι, να επιστρέψει ο γιατρός εκεί που έχει τοποθετηθεί με απόφαση ΦΕΚ. Στην Αγία Ρουμέλη και να κάνει τις εφημερίες του εκεί. Τα διοικιάται 7 εφημερίες το μήνα. Και 7 ρεπό. Στα ρεπό του εννοείται ότι μπορεί να πάει όπου θέλει ο γιατρός. Δεν το συζητάμε. Εσείς ουσιαστικά γιατρό πόσες μέρες έχετε, κύριε Τζατζημάκη? Δεν έχουμε καθόλου. Άντε το μήνα να κάτσει 5-6 μέρες το μήνα, δεν καθίζει παραπάνω. Γιατί πιάνει κακοκαιρία, φεύγει, δεν έρχεται όποτε θέλει, δεν έχουμε οδικό δίκτυο. Αν είχαμε οδικό δίκτυο δεν είχαμε κανένα πρόβλημα. Ναι, είναι ιδιαίτερη περίπτωση, δεν το συζητάμε. Βέβαια. Άρα εσείς αυτό που ζητάτε λοιπόν είναι να είναι μόνιμα όπως προβλέπετε βάσει του ΦΕΚ, να κάνει κανονικά τις εφημερίες του και στο περιφερειακό γιατρείο. Να εφαρμοστεί το ΦΕΚ. Χαίρομαι που με καταλαβαίνετε. Έτσι ακριβώς. Να εφαρμοστεί το ΦΕΚ. Τίποτα άλλο δεν ζητάω. Τίποτα παραπάνω, τίποτα λιγότερο. Αν είναι δυνατόν να υδρώνουμε για να ισχύσει μια νομοθεσία του κράτους. Αν είναι δυνατόν. Επιστροφή στην Αγία Ρουμέλη, αλλά σας παρακαλώ, θέλω να επικοινωνήσετε εσείς με τον κύριο Αγαπίου που είναι υποδιευθυντής στην ΥΠΕ και έχει τον πρώτο λόγο, γιατί εγώ δεν πρέπει να βρω. Πέστε του να τηρήσει το ΦΕΚ. Τελεία και παύλα. Δεν θα υδρώνουμε για το αυτονόητο. Γιατί αν πεθάνει κανείς. Περίπου 20-25 άνθρωποι μένουν αυτή τη στιγμή στην Αγία Ρουμέλη, σωστά? Ναι, είμαστε μέσα στο όρο εκεί,
πηγαίνω έρχονται οι κάτοικοι, πηγαίνω ερχόμαστε. Άλλη φορά είναι 10, άλλη φορά είναι 20, 25 εκεί πεζόμαστε. Mm-hmm. Τώρα ο κύριος διευθυντής του Κέντρου Υγείας Σταχείων που βγήκε δημόσια πριν ένα μήνα και είπε, έκαμε μια δήλωση στα μέσα μαζικής ενημέρωσης εδώ στα Χανιά, ότι είμαστε 4 άτομα ψευδείς από όλες τις πλευρές. Δεν πρέπει να μου ζητήσει συγγνώμη τώρα, για αυτή τη δήλωσή του. Κύριε Πρόεδρε, πείτε μας λιγάκι. Τώρα αυτά τα 10, 15, 20, 25 άτομα που κατά καιρούς είστε τους χειμερινούς μήνες στην Αγία Ρουμέλη, έχετε ανάμεσά σας νεαρό κόσμο? Ναι, υπάρχουν, ναι, είμαστε και νέα άτομα, υπάρχουν και ηλικιωμένοι και νέα άτομα, ανάμεσα είμαστε. Mm-hmm. Αλλά μην τύχει τίποτα. Μην τύχει τίποτα και είναι ακραίες καιρικές συνθήκες. Είμαστε και παθόντες με το περισσότερο συμβάν. Βέβαια. Mm-hmm. Είμαστε και παθότενοι. Αλλά δεν υπάρχει μόνο, δεν υπάρχει να ευαισθητοποιηθούν. Πάντως, κύριε Πρόεδρε, αν τώρα εσείς που έχετε και θεσμική ιδιότητα και προσπαθείτε να επικοινωνήσετε με την 7η ΙΠΕ και δεν σας απαντάνε, τώρα εμάς τώρα μας ακούγεται πολύ στενάχωρο αυτό. Δηλαδή, είστε πρόεδρος της τοπικής κοινότητας. Έτσι, ακριβώς. Είμαι πρόεδρος τέσσερις τοπικής κοινότητας, εκλεγμένος κανονικά με ψήφους. Δεν έπεσε ο ουρανοκατεβατός. Προφανώς. Εδώ το ΦΕΚ έχει υπογραφεί υπουργού τώρα. Τι να λέμε. Και έγκριση από την πρόεδρο. Τι να συζητάμε, κύριε Πρόεδρε. Είμαστε. Ναι. Και δεν το βάζω κάτω γιατί έχω δίκιο. Και οφείλω και ένα συγγνώμη από κάποιους. Ξέρουν αυτοί τι είναι. Για όλη αυτή την ταλαιπωρία. Μας αφήσαν χωρίς γιατρό. Φουλ τη σεζόν το καλοκαίρι. Από 17 Αυγούστου μέχρι 19 Σεπτεμβρίου. Και συνεχίζουμε αυτό το ίδιο τροπάριο. Συνεχίζουμε. Μισό λεπτάκι, μισό λεπτό τώρα. Αυτό που λέτε είναι καταπληκτικό. Τη στιγμή της κορύφωσης της τουριστικής κίνησης στο Φαράγγι, εσείς δεν είχατε ένα γιατρό? Από 7 Αυγούστου μέχρι 7 Αυγούστου, μέχρι 7 της Αυγούστου είμαστε καλυμμένοι. Ναι. Από 7 Αυγούστου έφυγε ο γιατρός που υπηρετούσε ο πλήτης πάλι στον οικισμό της Αγίας Ρουμέλης. Έφυγε, τελείωσε η θητεία του. Mm-hmm. Και ήρθε ο άλλος με πολύ δρότα και με πολλά τηλεφωνήματα, με πολύ κόπο, 19 Σεπτέμβρη. Άλιστα. Έκασε κανονικά μέχρι 31 Οκτωβρίου. Μέχρι τις 20 Οκτωβρίου είχα συχνή επικοινωνία με την γραμματεία του υποδιευθυντή της ΥΠΕ και μου είχε διευκρινίσει. Ο πλήτης γιατρός θα είναι εκεί το χειμώνα. Με έκαμε και το διάδοσα σε όλο το χωριό μου, εκτέθηκα εγώ. Τώρα νιώθετε κι εσείς εκτεθειμένος, αυτό καταλαβαίνουμε. Καταλάβατε. Ναι. Δηλαδή, μας επεξεργάζονται, παίζουν με την υγεία των ανθρώπων. Μάλιστα. Παίζουν με την υγεία μας. Κύριε Κατζημάκη, εμείς τι να σας πούμε, να επιμείνετε, να επιμείνετε στις πιέσεις. Και θα επιμείνουμε και εμείς. Ναι, ρε παιδιά, να ξέρετε τι γίνεται. Άμα είναι να ιδρώνουμε και για να τηρηθεί μια νομοθεσία του ίδιου του κράτους, τι να πω δηλαδή. Τι άλλο να γίνει. Να τηρηθεί το ΦΕΚ. Σας παρακαλώ, επικοινωνήστε με τον υποδιευθυντή της ΥΠΕ να δώσει εντολή στο Κέντρο Υγείας Σταχείων να επιστρέψει ο γιατρός στην Αγία Ρουμέλη. Θα του το πούμε στην κοπή της πίτας μεθαύριο. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Τζατζημάκη. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Γεια σας. Ευχαριστούμε.